Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ιδιαίτερο ψωμί, το οποίο το φτιάχνουν πολύ στην Ιταλία. Γίνεται φανταστικό, έτσι. Έχει πολλές φουσκάλες μέσα. Λοιπόν, είναι εύκολο, έχει μια μικρή διαδικασία, δεν θέλει μίξερ, έτσι. Έχει όμως μια μικρή διαδικασία, έχει κάποια στάδια. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση, τα υλικά και τη συνταγή. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει 1 κιλό αλεύρι, το οποίο είναι για τσουρέκια. Εντάξει. Θέλουμε δηλαδή αλεύρι με πολύ πρωτεΐνη. Πάνω από 11,5. Θα βάλουμε ένα φακελάκι ξερή μαγιά, 8 γραμμάρια. Η συνταγή αυτή έχει πάρα πολύ νερό. Στο 1 κιλό βάζουμε 800 γραμμάρια νερό, χλιαρό. Θα βάλουμε 15 γραμμάρια αλάτι και απλά θα ανακατέψουμε. Λοιπόν, έχει γίνει μια ζύμη η οποία τη βλέπετε είναι πάρα πολύ μαλακιά. Λοιπόν, θα την απλώσουμε λιγάκι. Λοιπόν, εννοείται ότι θα σκεπάσουμε. Θα αφήσουμε τώρα για 1 ώρα τη ζύμη να ξεκουραστεί, να δουλέψει η μαγιά και θα επανέλθουμε. 1 ώρα μετά βλέπετε έχει αρχίσει και δημιουργεί φουσκάλες. Δεν έχετε παρά να κάνετε αυτό το πράγμα. Δηλαδή να πάρετε λίγο, θα βάλετε λίγο νεράκι χλιαρό στα χέρια σας, θα βρέξετε τα χέρια σας και δεν θα του κάνετε τίποτα άλλο εκτός από αυτό το πράγμα. Μόλις πάει να κολλήσει το χέρι σας, ξαναβουτάτε. Με λίγα λόγια μαζεύουμε τη ζύμη. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι αυτό. Κοιτάξτε, τραβάμε και διπλώνουμε. Τραβάμε και διπλώνουμε. Βουτάμε λίγο τα χέρια μας στο ζεστό νερό και πάμε να απλώσουμε, πάμε να τραβήξουμε. Βλέπετε, κοιτάξτε πώς είναι η ζύμη. Κοιτάξτε. Διπλώνουμε. Διπλώνουμε λίγο και από εδώ. Πάμε τώρα, πιέζουμε λιγάκι γιατί θα το αφήσουμε άλλη 1 ώρα. Λοιπόν, όπως είναι τώρα θα το αφήσουμε, θα το σκεπάσουμε πάλι με τη μεμβράνη και θα το αφήσουμε για άλλη 1 ώρα.
Μία ώρα μετά, βλέπετε πως έχει γίνει τώρα το ψωμάκι. Το ζυμάρι μάλλον. Θα πάρουμε αλεύρι. Θα ρίξουμε στον πάγκο μας. Και θα ρίξουμε το ζυμάρι. Θα πάρουμε μία κουταλιά αλεύρι. Μην το παρακάνετε, δεν θέλουμε πολύ. Έτσι. Λοιπόν, και εφόσον ξεκόλλησε, πάμε σιγά σιγά, τραβάμε και διπλώνουμε. Εντάξει. Τραβάμε και διπλώνουμε. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Τραβάμε και διπλώνουμε. Τώρα θα πάρουμε από εδώ, τραβάμε και διπλώνουμε. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Γυρνάμε στα πλάγια. Εάν σας κολλάει λίγο αλευράκι, λοιπόν, πάμε πάλι. Θα τραβήξετε και θα διπλώσετε. Από εδώ πάλι. Θα τραβήξετε και θα διπλώσετε. Θα διορθώσουμε και θα αφήσουμε τώρα 15 λεπτά σκεπασμένο με μία πετσετούλα. Το αφήσαμε και ξεκουράστηκε 15 λεπτά. Θα το πάρουμε τώρα και θα το βάλουμε μέσα σε ένα ταψί στο οποίο το έχουμε αλευρώσει πρώτα. Θα διορθώσουμε. Θα ρίξουμε λίγο αλεύρι από πάνω. Το αλεύρι θα το προστατέψει από το ψήσιμο. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 220 βαθμούς αντιστάσεις. Θα το ψήσουμε για 15 λεπτά στους 220 βαθμούς αντιστάσεις και μετά θα χαμηλώσουμε στους 180 μέχρι να τελειώσει. Πριν το βάλουμε στο φούρνο θα του κάνουμε ένα χάραγμα. Λοιπόν, περιμένουμε να ζεσταθεί ο φούρνος, το φουρνίζουμε για 15 λεπτά όπως σας είπα 220 βαθμούς και μετά θα χαμηλώσουμε 180 και θα συνεχίσουμε μέχρι να ψηθεί το ψωμί μας. Έτσι, περίπου 40-45 λεπτά. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο, έτσι πρέπει να το αφήσουμε να κρυώσει. Το ακούτε πως κάνει. Είναι φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Ό,τι θέλετε να έρθετε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο, όπως πάντα. Λοιπόν, να είστε καλά, θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!